Θα μιλήσω για το τι πήγε λάθος, γιατί φτάσαμε εκεί. Θα προσπαθήσω να κάνω έναν απολογισμό που είμαστε και ποιες προοπτικές διανοίγονται στην προσπάθεια να περάσουμε στην έξοδο από την κρίση και στην ανάπτυξη. Καταρχήν, αυτό είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε γιατί φτάσαμε στην κρίση αυτή το 2010. Η κρίση δεν ξεκίνησε το 2010. Μπήκαμε στο 2010 με πολύ μεγάλες ανισορροπίες στην οικονομία μας. Θυμίζω ότι η οικονομία είχε ένα πρωτογενές έλλειμμα γύρω στο 11%, 10,5%, 24 δις το 2009. Πάω πολύ μακριά από εδώ για να... Και μια πολύ μεγάλη ανισορροπία στο εξωτερικό ισοζύγιο. Το οποίο πρακτικά σημαίνει τι? Ότι μια οικονομία όπως η ελληνική, η οποία αναπτυσσόταν με έναν από τους μεγαλύτερους ρυθμούς ανάπτυξης στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στην Ευρωζώνη μέχρι το 2007, αναπτυσσόταν ουσιαστικά με δανεισμό. Δανειζόμενη ως οικονομία από το εξωτερικό. Αυτά τα δανεικά πήγαιναν κυρίως στο δημόσιο τομέα, μεταφράζονταν σε προσλήψεις στο δημόσιο τομέα, μεταφράζονταν σε αυξήσεις συντάξεων, τις οποίες δεν μπορούσε το σύστημα να χρηματοδοτήσει, και μεταφράζονταν συνολικά για την οικονομία σε καταναλωτική δαπάνη. Σε όλη αυτή την περίοδο, η ελληνική οικονομία, και μιλάω για την περίοδο πρακτικά, ξεκίνησε από το δεύτερο μισό της δεκαετίας του 1990 μέχρι περίπου το 2007. Η οικονομία αναπτυσσόταν, όπως είπαμε, έναν από τους μεγαλύτερους ρυθμούς ανάπτυξης και παρά το γεγονός ότι αναπτυσσόταν πάρα πολύ, άφησε πίσω της, οι κυβερνήσεις άφησαν πίσω τους σημαντικούς τομείς στους οποίους δεν έγιναν οι αναγκαίες μεταρρυθμίσεις. Μιλάω για τους τομείς εκείνους οι οποίοι μπήκαν στο στόχαστρο της μεταρρύθμισης με την κρίση του 2010 και βέβαια επιχειρήθηκε η μεταρρύθμισή τους υπό συνθήκες εξαιρετικά δυσμένες. Γιατί είναι πολύ πιο εύκολο να προσαρμόζεις το ασφαλιστικό σύστημα ή να προχωράς στην απελευθέρωση των αγορών ή να προχωράς σε επώδυνες μεταρρυθμίσεις όταν η οικονομία αναπτύσσεται. Είναι πολύ πιο δύσκολο να το κάνεις όταν η οικονομία έχει μπει σε στασιμότητα ή σε ύφεση. Και θα έλεγα ότι ένα από τα μεγάλα προβλήματα της ελληνικής οικονομίας ήταν ακριβώς ότι απέτυχε να αξιοποιήσει αυτή την περίοδο της ταχείας ανάπτυξης μέχρι το 2007-2008 για να προχωρήσει τις μεταρρυθμίσεις που χρειαζόταν η οικονομία. Και το δεύτερο ήταν βέβαια ότι αφέθηκε να φτάσει να μπει στο 2009-2010 με πολύ μεγάλες ανισορροπίες, οι οποίες δεν θα ήταν διατηρήσιμες και με δεδομένες τις οποίες η οικονομία δεν θα μπορούσε να αποφύγει είτε την πτώχευση είτε τη διάσωση. Και η διάσωση ήταν βέβαια πολύ προτιμότερη από μια καταστροφική και ασύνταχτη χρεοκοπία που θα οδηγούσε και σε έξοδο από το ευρώ. Είναι επομένως πολύ σημαντικό να καταλάβουμε γιατί μπήκαμε στα μνημόνια. Μπήκαμε ως η πιο ευπαθής οικονομία από όλες όσες προσχώρησαν στα μνημόνια και μπήκαμε επίσης, θυμίζω ότι και η Ιρλανδία, η Πορτογαλία, αργότερα η Κύπρος, εν μέρει η Ισπανία, μόνο για το τραπεζικό της σύστημα, είχαμε από όλες αυτές, είχαμε το χειρότερο συνδυασμό ανισορροπιών και προβλημάτων, το χειρότερο συνδυασμό από όλες, και γι' αυτό το λόγο δεν υπάρχει καμία απορία, αν θέλετε, γιατί πρώτον μπήκαμε και δεύτερον γιατί η προσαρμογή ήταν τόσο δυνατή. Διότι πρακτικά σκεφτείτε μια οικονομία η οποία μεγεθύνεται δανειζόμενη. Καθένας από εμάς, αν δανείζεται, μπορεί να αισθάνεται πολύ πλουσιότερος και επειδή αισθάνεται πολύ πλουσιότερος, να ξοδεύει πολύ περισσότερα. Αυτό σωρευτικά σημαίνει ότι η οικονομία αναπτύσσεται, αλλά κάποια στιγμή στο τέλος της ημέρας θα πρέπει να αποπληρώσει τα δανεικά. Αυτά τα δανεικά ήταν ένα δημόσιο χρέος το οποίο πλησίαζε το 115-120% και ήταν κυρίως ένα πολύ μεγάλο εξωτερικό χρέος, καθαρό εξωτερικό χρέος της χώρας, που έφτανε περίπου το 90% του εθνικού προϊόντος. Και το πρόβλημα της χώρας ήταν ότι δεν ήταν απλώς ότι συσσόρευσε μεγάλο δημόσιο χρέος, ήταν ότι δανείστηκε πάρα πολύ, σχεδόν όσο ήταν το ΑΕΠ εκείνης της περίοδου, από το εξωτερικό. Αυτό ήταν εκείνο το οποίο κατέστησε την οικονομία, τη χώρα, πάρα πολύ αδύναμη. Και επομένως, επειδή κάποιοι μιλήσανε αργότερα για απώλεια κυριαρχίας με τα μνημόνια κτλ., η απώλεια κυριαρχίας της χώρας είχε συντελεστεί όταν είχε φτάσει το 2009, πριν μπούμε στον μηχανισμό, να χρωστάει περίπου 90% του ΑΕΠ
στον εξωτερικό κόσμο, σε δανειστές του εξωτερικού, σε πιστωτές του εξωτερικού. Επομένως, υπό αυτές τις συνθήκες μπήκαμε σε μια κρίση, η οποία σε ό,τι μας αφορά ήταν κυρίως δικό μας δημιούργημα των δικών μας λαθών, αλλά ήταν βέβαια και αποτέλεσμα των πολύ μεγάλων ανισορροπιών και των μεγάλων σφαλμάτων αρχιτεκτονικής και διαχείρισης που είχαν γίνει στην Ευρωζώνη και στην ΟΝΕ. Και αυτά δεν θέλω να μπω σε μεγάλη λεπτομέρεια, αλλά το κυριότερο πρόβλημα με την Νομισματική Ένωση είναι ότι είναι μια ατελής νομισματική ένωση, η οποία δεν έχει από πίσω της μια πραγματική οικονομική ένωση και επομένως δεν έχει τους μηχανισμούς εκείνους που επιτρέπουν στις οικονομίες να λειτουργούν συντονισμένα, που επιτρέπουν στην Ευρωζώνη να αντιδρά με έναν τρόπο συντονισμένο όταν έρχονται οι θέσεις και χτυπάνε ορισμένες οικονομίες, να μπορεί να διοχετεύει επενδύσεις, να διοχετεύει ρευστότητα, να προχωράει σε τόνωση της οικονομίας και δεν είχε καν η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα τα εργαλεία που είχε, για παράδειγμα, το Αμερικάνικο Federal Reserve για να μπορεί να κάνει ό,τι χρειαζόταν για να βοηθήσει μια οικονομία να βγει από μια ύφεση τόσο βαριά. Αυτές οι ατέλειες της Ευρωζώνης επέτειναν την κρίση και τη δυσκολία και οι ατέλειες στην αρχιτεκτονική της Ευρωζώνης συνέβαλαν πάρα πολύ καθοριστικά στο να προκύψει η κρίση που προέκυψε το 2009-2010. Τώρα, αν ήθελα να ξέρουμε πολύ καλά ότι ακολούθησαν 3 μνημόνια, ξέρουμε πολύ καλά ότι πρόκειται για το μεγαλύτερο δάνειο που έχει δοθεί, το σύνολό τους είναι το μεγαλύτερο δάνειο που έχει δοθεί στην ιστορία της ανθρωπότητας και επίσης το κούρεμα χρέους που έγινε το 2012 είναι ένα από τα μεγαλύτερα που έχουν γίνει, γύρω στα 120 δις, επίσης ένα από τα μεγαλύτερα που έχουν γίνει ποτέ. Παρ' όλα αυτά, η οικονομία, όπως ξέρουμε πολύ καλά, συνέχισε να συρρυκνώνεται. Τι πήγε λάθος? Αν ήθελα να κάνω μια λίστα του τι πήγε λάθος, πάρα πολύ επιγραμματικά θα έλεγα πρώτον, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ξεκινήσαμε από ένα εξαιρετικά δυσμενές, από ένα εξαιρετικά χαμηλό σημείο κίνησης. Ποτέ δεν πρέπει να ξεχνάμε, όταν κοιτάμε το τεράστιο μέγεθος οδυνηρής προσαρμογής που έχει συντελεστεί, ότι πολύ μεγάλο μέρος αυτού οφείλεται στο γεγονός ότι το εισόδημα της χώρας το 2008 ή το 2009 ήταν πολύ μεγαλύτερο από αυτό που αντιστοιχούσε στην παραγωγική μας δυνατότητα. Και σε πολύ μεγάλο βαθμό οφειλόταν σε υπερδανισμό της οικονομίας. Άρα η ύφεση που ακολούθησε σε μεγάλο βαθμό, σε πολύ μεγάλο βαθμό ήταν αναπόφευκτη. Έπρεπε αυτή η ύφεση να είναι 27%? Όχι. Έπρεπε η ανεργία να έχει φτάσει στο 23, 24, 25%? Όχι. Το ότι η ύφεση ήταν τόσο βαθιά και η ανεργία έφυγε τόσο πολύ εκτός ελέγχου είναι αποτέλεσμα συγκεκριμένων λαθών που εκδηλώθηκαν στην πορεία. Και αυτά έχουν να κάνουν με μια σειρά παραγόντων, τους οποίους πολύ επιγραμματικά θα αναφέρω. Η απομείωση χρέους ήρθε αργά. Αν είχε γίνει νωρίτερα, θα μπορούσε να είχε γίνει ταχύτερα η προσαρμογή. Όμως για αυτή την απομείωση χρέους δεν υπήρχε βούληση από πλευράς των εταίρων. Γιατί? Διότι αυτή η απομείωση χρέους που έγινε το 2012, εάν είχε γίνει νωρίτερα, θα σήμαινε ότι οι εταίροι μας θα έπρεπε να χρηματοδοτούν τα πρωτογενή ελλείμματα που είχε ο προϋπολογισμός μέχρι το 2013 και αυτό σήμαινε μια άμεση μεταφορά πόρων από τα κοινοβούλια των άλλων χωρών της Ευρωζώνης σε μια χώρα η οποία προφανώς είχε αποτύχει λόγω μεταξύ άλλων και κυριότατα της δημοσιονομικής της ανευθυνότητας. Αυτό λοιπόν πολιτικά ήταν πάρα πολύ δύσκολο και γι' αυτό η απομείωση χρέους καθυστέρησε μέχρι να μπορέσει να εξορροπηθεί περισσότερο το δημοσιονομικό ισοζύγιο της οικονομίας. Το δεύτερο ήταν ότι ακριβώς επειδή ξεκινήσαμε από μια πολύ δυσμενή κατάσταση, έγινε μια πολύ μεγάλη δημοσιονομική προσαρμογή. Έγινε η μεγαλύτερη δημοσιονομική προσαρμογή με όρους ετήσιας προσαρμογής, ετήσιας μείωσης του δημοσιονομικού ελλείμματος που έχει καταγραφεί σε ανεπτυγμένες χώρες στην Ελλάδα. Αυτό σήμαινε πολλαπλασιαστικές επιπτώσεις στο εισόδημα και ακόμα βαθύτερη ύφεση. Είναι ο περίφημος πολλαπλασιαστής που έγινε πολύ γνωστός μετά τις παρεμβάσεις του IMF. Τρίτο στοιχείο, οι τράπεζες άρχισαν να ανακεφαλαιοποιηθούν και άρχισαν να μπουν μπροστά πολιτικές αντιμετώπισης των κόκκινων δανείων. Όταν έγινε αυτό, είχε ήδη σωρευτεί ένα πολύ μεγάλο όγκος κόκκινων δανείων και οι τράπεζες βρίσκονταν ήδη σε πάρα πολύ
δυσμενή κατάσταση. Τέταρτον, η Ευρωζώνη σε όλη αυτή την πορεία δεν αντέδρασε όπως θα έπρεπε. Αντέδρασε με έναν τρόπο εξαιρετικά ανεπαρκή, τρέχοντας πίσω από τα γεγονότα, ασθμένοντας πίσω από τις εξελίξεις και τις αγορές, κάνοντας πάντα τα απολύτως απαραίτητα για να αποφευθεί το χειρότερο, μια χαοτική χρεοκοπία, μια έξοδος χώρας από το ευρώ. Το χειρότερο αποφεύθηκε, η καταστροφική χρεοκοπία και έξοδος από το ευρώ, η διάλυση ευρωζώνης αποφεύθηκε, αλλά δυστυχώς το κόστος αυτών των ανεπαρκών αντιδράσεων ήταν πολύ μεγάλο. Η ευρωζώνη θα έπρεπε να ήταν σε θέση να είχε τονώσει την οικονομία της ευρωζώνης συνολικά, έτσι ώστε να βοηθήσει την ελληνική οικονομία να βγει από την ύφεση μέσα τουλάχιστον από τις εξαγωγές της, τονώντας τη ζήτηση, να έχει κατευθύνει περισσότερες επενδύσεις στην ελληνική οικονομία και στην περιφέρεια. Αυτό δεν συνέβη και το γεγονός ότι δεν συνέβη επέτεινε την κρίση. Έκτος παράγοντας, αποτυχία επαρκούς αύξησης των εξαγωγών. Πολύ σημαντικό πρόβλημα και πολύ σημαντική αδυναμία. Μια σειρά χωρών όπως η Ισπανία ή η Πορτογαλία, που βρέθηκαν σε αντίστοιχη κατάσταση με εμάς, κατάφεραν και βγήκαν στην ανάπτυξη μέσα από τις εξαγωγές τους. Η Πορτογαλία, που είναι μια χώρα παρόμοια με την Ελλάδα, είχε ετήσια ανάπτυξη των εξαγωγών της περίπου 6% τα προηγούμενα χρόνια. Και γι' αυτό το λόγο περάσανε σε πολύ θετικά μεγέθη, σε πολύ μεγάλο βαθμό αυξάνοντας το μερίδιο των εξαγωγών τους στην οικονομία. Εμείς αποτύχαμε να το κάνουμε αυτό, διότι το μείγμα πολιτικής δεν ήταν το κατάλληλο και δεν ενίσχυσε με τρόπο αποφασιστικό την εξαγωγική δυνατότητα της χώρας. Έβδομο στοιχείο, εξαιρετικά ανεπαρκές κοινωνικό δίκτυο. Την εποχή της αιχμής της ανεργίας, περίπου 3/4 των μακροχρόνια ανέργων δεν είχαν κανένα απολύτως δίκτυο προστασίας. Κανένα επίδομα, καμιά προστασία. Και εκατοντάδες χιλιάδες οικογένειες έμεναν χωρίς κανέναν να φέρνει φαγητό στο σπίτι, με τους δύο γονείς άνεργους, έτσι, και να εξαρτώνται από τη συγκεκριμένη σύνταξη του παππού και της γιαγιάς. Το γεγονός λοιπόν ότι η χώρα βρέθηκε χωρίς ένα ελάχιστο δίκτυο προστασίας και άρχισε πάρα πολύ να υιοθετήσει ένα σχήμα ελάχιστου εγγυημένου εισοδήματος ήταν μια πολύ μεγάλη αποτυχία και ήταν μια εθνική αποτυχία. Όχι αποτυχία της Τρόικα, η οποία ήταν αυτή που επέμενε να υιοθετηθεί το σύστημα του ελάχιστου εγγυημένου εισοδήματος. Προφανώς για πολλές από αυτές τις αποτυχίες που αναφέρω, η ευθύνη είναι των εθνικών κυβερνήσεων, αλλά είναι επίσης καθοριστικά και των θεσμών και των δανειστών. Όγδοο ζήτημα, αυτό που λέμε ανεπαρκής ιδιοκτησία μεταρρυθμίσεων, θα το αναφέρει και ο Χρήστος Τριαντόπουλος, υποθέτω αργότερα, το γεγονός ότι οι κυβερνήσεις υπέγραφαν μέτρα, πολλά από τα μέτρα αυτά ήταν μέτρα που θα προωθούσαν την αναπτυξιακή δυνατότητα της χώρας μέσω μακροπρόθεσμα, θα ήταν σημαντικά, ακόμα και αν είχαν ένα πολύ μεγάλο πολιτικό κόστος, επειδή είχαν πολιτικό κόστος, δεν τα εφάρμοζαν. Τα νομοθετούσαν και μετά τα υπονόμευαν. Και οι ίδιοι υπουργοί, οι οποίοι ως βουλευτές ψηφίζανε τα μέτρα, πηγαίνανε μετά και εισάγανε τροπολογίες για να τα ακυρώσουν. Αυτό λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, έπαιρνε μια πάρα πολύ αρνητική σηματοδότηση και αποτέλεσε ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα στη συνολική αξιοπιστία της χώρας και το κενό αξιοπιστίας, το έλλειμμα αξιοπιστίας αναπληρώθηκε με ακόμα βαρύτερο μείγμα μέτρων ακριβώς για να κλείσει αυτό το χάσμα το οποίο υπήρχε σημαντικό στα μάτια των δανειστών και των εταίρων. Τελευταίος παράγοντας, όλη αυτή η φιλολογία του Brexit ήταν καταστροφική. Από την αρχή της κρίσης από το 2010, ο φόβος του Brexit επικρέματο στην ελληνική οικονομία. Και το Brexit ήταν η συνάρτηση της έλλειψης στοιχειώδους πολιτικής συνένεσης. Όταν τα κόμματα της αντιπολίτευσης μέχρι το 2015 επαγγέλλονταν ότι θα ασκήσουν το μνημόνιο, όσοι βρίσκονταν από την άλλη πλευρά, είτε ήταν επενδυτές, είτε εταίροι, είτε δανειστές, έλεγαν ότι εμείς σε αυτή τη χώρα δεν πρόκειται να επενδύσουμε, διότι δεν υπάρχει καμία εγγύηση συνέχειας της προσαρμογής. Και καταθέτες έλεγαν ότι εμείς θα στραβήξουμε τα λεφτά μας στο τραπεζικό σύστημα, δεν υπάρχει καμία εγγύηση ότι την επόμενη μέρα θα έχουμε στις τράπεζες ευρώ και όχι δραχμές. Υπό τέτοιο κλίμα απειλής εξόδου από το νόμισμα, καμία οικονομία δεν μπορεί να βγει από την κρίση. Και η κρίση αυτή του Brexit, η οποία επαναλαμβάνω οφείλεται στις αγορές, αλλά οφείλεται σε πολύ μεγάλο βαθμό επίσης στην ανευθυνότητα της πολιτικής αντιπολίτευσης στην Ελλάδα, με κορυφαίο θα έλεγα το πολιτικό δίδυμο που σήμερα κυβερνάει τη χώρα, την περίοδο της αντιπολίτευσής του, συνετέλεσε καθοριστικά στον κίνδυνο του Brexit. Και ο κίνδυνος του Brexit ακύρωνε οποιαδήποτε προσπάθεια προσαρμογής είχε
συντελεστή. Θέλω να σημειώσω ότι το Brexit εξαλείφθηκε από τον ορίζοντα το 2014. Το 2014 δεν μιλούσε κανείς για Brexit. Το 2014 ήταν η πρώτη χρονιά θετικής μεγέθυνσης για την οικονομία, πρακτικά, διότι μετά από τόσα χρόνια ύφεσης κάποια στιγμή θα έβγαινε σε σταθερότητα και σε ανάκαμψη, και δυστυχώς αυτή η ανάκαμψη ακυρώθηκε από την εισαγωγή του πολιτικού ρίσκου με την προοπτική της ανόδου, των πρόωρων εκλογών και της ανόδου του ΣΥΡΙΖΑ στην κυβέρνηση, η οποία δημιούργησε πάλι μια αίσθηση πολιτικής ανασφάλειας και ακύρωσε τις θετικές προσδοκίες που είχαν δημιουργηθεί. Και έτσι η οικονομία ξανακύλησε το 2015 και ξανακύλησε σε ύφεση και το 2016, το οποίο έκλεισε με οριακή ύφεση. Επομένως, αντί να είχαμε βγει στην ανάκαμψη από το 2015, όπως όλοι οι διεθνείς οργανισμοί περίμεναν, χάσαμε 2 ακόμα χρόνια. Και 2 ακόμα χρόνια ύφεση σε μια οικονομία που έχει ήδη περάσει 8 χρόνια, ή 6 τότε, είναι ένας πολύ βαρύς απολογισμός, τον οποίο κάθε Έλληνας νομίζω τον αισθάνεται πάρα πολύ καλά. Επομένως, τι χάσαμε, είναι προφανές τι έχουμε χάσει, δεν θέλω να μείνω περισσότερο σε αυτό. Είχαμε μία από τις βαθύτερες υφέσεις που έχουν παρατηρηθεί στον 20ο αιώνα. Θυμίζω ότι η μεγάλη ύφεση στις ΗΠΑ είχε περίπου το ίδιο βάθος, την ίδια απώλεια εισοδήματος, γύρω στο 25% χάθηκε από την αμερικάνικη οικονομία με τη μεγάλη ύφεση του 30-32. Η διαφορά ήταν ότι η Αμερική μετά από 4-5 χρόνια ξανά άρχισε να ανακάμπτει. Ενώ εμείς παραμείναμε επί 8 χρόνια στην ύφεση και τη στασιμότητα. Και αυτό σημαίνει 8 χρόνια είναι μια τεράστια περίοδος στην οπτική οποιοδήποτε ανθρώπου εργάζεται στην αγορά, νέο άνθρωπο που προσπαθεί να βγει στην αγορά και βλέπει τις πόρτες κλειστές. Το 23% της ανεργίας, το 47% της ανεργίας των νέων, οι 350 ή 400.000 άνθρωποι που έχουν φύγει, ό,τι δημιουργικότερο έχει φύγει από τη χώρα για να βρει δουλειά στο εξωτερικό, η κατάρρευση εισοδημάτων είναι προφανής ο απολογισμός της κρίσης. Τι κερδίσαμε? Δεν είναι αμεληταία αυτά που κερδίσαμε. Και συχνά τίθενται να τα ξεχνάμε. Θα έλεγα καταρχήν ότι είναι εξαιρετικά σημαντικό ότι η χώρα εξάλειψε αυτά τα μακροοικονομικά ελλείμματα που την οδήγησαν στην κρίση. Δεν παράγει νέα ελλείμματα, τρέχει πρωτογενές πλεόνασμα και έχει στόχους πρωτογενούς πλεονάσματος για το επόμενο διάστημα, παρότι οι στόχοι προφανώς του 3,5% για περισσότερα από 2 ή 3-4 χρόνια είναι εξαιρετικά φιλόδοξοι και όχι φιλοαναπτυξιακοί. Έχουμε μια κληρονομιά μεταρρυθμίσεων η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική. Μεταρρυθμίσεις οι οποίες δυστυχώς θα έπρεπε να είχαμε κάνει από μόνοι μας, χωρίς να μας υποχρεώσουμε απ' έξω να τις κάνουμε. Δεν τις κάναμε και δυστυχώς αναγκαστήκαμε να τις κάνουμε υπό συνθήκες ύφεσης με πολύ μεγαλύτερο κοινωνικό κόστος. Το συνταξιδοτικό που είχαμε μπαίνοντας στην κρίση δεν ήταν διατηρήσιμο, θα έσκαγε στον αέρα. Δυστυχώς κάναμε μεταρρύθμιση στο ασφαλιστικό εξαιρετικά οδυνηρή. Θα ήταν λιγότερο οδυνηρή αν είχαμε ξεκινήσει το νήμα από τις μεταρρυθμίσεις Γιαννίτσι, αν τις είχαμε κάνει πριν από την κρίση, όταν η οικονομία ακόμα μεγεθυνόταν, και αν είχαμε σταματήσει να δίνουμε συντάξεις στο ύψος του 130% του τελευταίου μισθού ή να συνταξιοδοτούμε ανθρώπους στα 45 και στα 50 τους. Τα λάθη αυτά ήταν δικά μας και δυστυχώς εμείς τα πληρώνουμε και κυρίως τα πληρώνουν τα παιδιά μας. Μεταρρυθμίσεις στη φορολογική διοίκηση, μεταρρυθμίσεις στις αγορές, περισσότερες από αυτές τις μεταρρυθμίσεις θα φανούν όταν η οικονομία καταφέρει να μπει πάλι σε διατηρήσιμη ανάπτυξη. Νομίζω ότι κερδίσαμε έναν βαθμό αυτογνωσίας. Υπάρχει μια ευρύτερη συνένεση, για παράδειγμα, για το ότι η οικονομία δεν μπορεί να αναπτύσσεται με υπερδανισμό, δεν μπορεί να φουσκώνει ο καθένας την πιστωτική του κάρτα και δεν μπορεί και το κράτος να φουσκώνει τα δημόσια ελλείμματα και το δημόσιο χρέος για να κάνει πελατειακούς διορισμούς. Και νομίζω, για να πω κάτι αισιόδοξο, ότι αυτή η συνένεση και αυτή η αυτογνωσία είναι αρκετά διάχυτη και κοινωνικοπολιτικά και ιδεολογικά. Πώς βγαίνουμε από την κρίση? Πάρα πολύ συνοπτικά, καταρχήν επιμένοντας στη δημοσιονομική σταθερότητα, παράγοντας πρωτογενή πλεονάσματα σταθερά, έτσι ώστε να μπορούμε όχι μόνο να μην προσθέτουμε νέο χρέος, αλλά να αποπληρώνουμε σταδιακά το χρέος, εμένοντας στην ευρωπαϊκή πορεία της χώρας. Είναι αυτονόητο και η εμπειρία νομίζω κατέδειξε ότι η χώρα πέρασε μια εξαιρετικά οδυνηρή προσαρμογή, η οποία όμως θα ήταν καταστροφική εάν αυτή η προσαρμογή δεν είχε γίνει μέσα στο ευρώ, αλλά είχε γίνει με τη χώρα να παραδέρνει σαν καλλιδότσουφλος στις τρικυμίες της παγκοσμιοποίησης εκτός της ομπρέλας της ευρωπαϊκής. Η ευρωπαϊκή ομπρέλα μπορεί να είναι άχρηστη για μια μεγάλη ισχυρή οικονομία σαν τη Βρετανία, ή σαν τη Σουηδία, ή σαν τη Δανία, που έχουν το δικό τους νόμισμα. Μια οικονομία όμως σαν την Ελλάδα, που έχει μια παράδοση αστυνούς νομίσματος
και υψηλού πληθωρισμού και θα έλεγα και χαμηλής ανάπτυξης πριν προσδεθούμε στην κοινή νομισματική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θα είχε μια καταστροφική εξέλιξη εκτός του κοινού νομίσματος και κυρίως εκτός του ευρωπαϊκού πλαισίου. Του ευρωπαϊκού πλαισίου που παράγει σταθερότητα, κανόνες και, να το πω και αυτό, μακροοικονομική πειθαρχία, την οποία δυστυχώς το σύστημά μας δεν έχει αποδείξει ότι δεν υπήρξε σε θέση να παράγει από μόνο. Εξωστρέφεια, έμφαση πολύ μεγάλη στον τομέα, στους τομείς των εμπορεύσιμων αγαθών. Η οικονομία πρέπει να προσανατολιστεί συνολικά, και αυτό είναι αυτό που δείχνουμε και με το βιβλίο το χάρτη εξόδου από την κρίση, να επιδιώκει την ανάπτυξη, όχι όπως έκανε πριν από την κρίση στο παρελθόν. Τι κάναμε στο παρελθόν? Δανειζόμασταν από το εξωτερικό, έτσι, είτε ως ιδιώτες είτε ως κράτος, παράγαμε εισοδήματα και αίσθηση πλούτου και εξοδεύαμε αυτά τα εισοδήματα για να αγοράζουμε αγαθά και υπηρεσίες μεταξύ μας ή να εισάγουμε αγαθά και υπηρεσίες από το εξωτερικό. Και αυτό το πράγμα το ονομάζαμε ανάπτυξη. Αυτό δεν είναι ανάπτυξη. Αυτό είναι μια φούσκα η οποία έσκασε. Το είδος ανάπτυξη που μπορούμε να οικοδομήσουμε ως μια διατηρήσιμη ανάπτυξη είναι αυτό που απευθύνεται και κατευθύνει τις εξαγωγές αγαθών και υπηρεσιών στην ευρωπαϊκή αγορά, στην διεθνή αγορά, ενισχύει τις εξαγωγές, έχουμε ένα από τους χαμηλότερους κλάδους εξαγωγών και εκμεταλλεύεται τα ανταγωνιστικά και τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της χώρας. Σε τομείς όπως ο τουρισμός, η ναυτιλία, τα logistics, οι τομείς των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, η υγεία, οι υπηρεσίες σε ηλικιωμένους, η εκπαίδευση, οι νέες τεχνολογίες, όλα αυτά είναι τομείς στους οποίους η χώρα μας μπορεί να εκδηλώσει σημαντικά συγκριτικά πλεονεκτήματα πάνω στα οποία να στηριχθεί μια εξωστρεφής και άρα πιο διατηρήσιμη ανάπτυξη. Επομένως, χρειάζεται ένα νέο αναπτυξιακό μοντέλο, αυτό προσπαθούμε να δείξουμε και στο βιβλίο, το οποίο θα επιδιώκει μεταξύ άλλων, και κλείνω με αυτό, την συνολική ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας της ελληνικής οικονομίας. Και ανταγωνιστικότητα δεν σημαίνει φθηνότερη μισθή, ανταγωνιστικότητα σημαίνει οικοδομώ τις προϋποθέσεις που θα επιτρέπουν στην οικονομία να είναι πιο παραγωγική, έτσι ώστε μπορεί, όντας πιο παραγωγική, να δημιουργεί και να δίνει υψηλότερους μισθούς, υψηλότερα εισοδήματα. Και έτσι να αναπτύσσεται στη βάση όχι χαμηλών μισθών τύπου Βουλγαρίας που λέμε συχνά, αλλά υψηλότερων ανταγωνιστικών μισθών. Πώς το πετυχαίνουμε αυτό? Με ένα σοβαρό οργανωμένο κράτος που δεν φέρνει εμπόδια στους επενδυτές, που μπορεί να προσελκύσει σοβαρούς επενδυτές υψηλής προσθέμενης αξίας, που μπορεί να δώσει έμφαση στις νέες τεχνολογίες, στην καινοτομία, που μπορεί να οργανώσει τα πανεπιστήμια ως ερευνητικά κέντρα μαζί με τον ιδιωτικό τομέα, όπως κάνουν χώρες όπως η Φιλανδία, όπως κάνει η Πορτογαλία, όπως κάνει η Ιρλανδία, να αναπτύξει όλο αυτό το ανθρώπινο κεφάλαιο που υπάρχει στα πανεπιστήμια μας και δυστυχώς κοιμάται, γιατί η διασύνδεση με τον ιδιωτικό τομέα και την επιχειρηματικότητα είναι πάρα πολύ χαμηλή ως ανύπαρκτη. Και να άρει επίσης όλα τα εμπόδια στις επενδύσεις, ξένες επενδύσεις και χώρες επενδύσεις, από την οργάνωση του κράτους και την γραφειοκρατία και τις πολύ υψηλές φορολογικές και ασφαλιστικές εισφορές, μέχρι το τεράστιο κόστος δικαιοσύνης. Αυτές τις 1.400 μέρες που κοστίζει η διεκπεραίωση μιας δικαστικής υπόθεσης στα ελληνικά δικαστήρια, ρεκόρ με τα διεθνή δεδομένα και που προφανώς κρατάει μακριά όλους τους σοβαρούς επενδυτές. Χωρίς αυτή τη στροφή στην ανταγωνιστικότητα και την εξωστρέφεια, η χώρα μας δεν θα μπορέσει να περάσει σε μια ανάπτυξη που θα μπορεί να κρατήσει την Ελλάδα σε μια πορεία ευρωπαϊκή και θα μπορέσει κυρίως να δώσει ένα καλύτερο μέλλον που θα καταφέρει μεταξύ άλλων να επαναπατρίσει και τις 40.000 νέων Ελλήνων που φύγουν στο εξωτερικό. Σας ευχαριστώ.